Γεια σας κυρίες και κύριοι και καλώς ήρθατε στο CK Art. Σήμερα θα κάνουμε ένα unboxing σε ένα set για ζωγραφική της Ferrari, αλλά πρώτα απ' όλα πρέπει να φέρω το όμορφό μου μαχαιράκι. Έχω φέρει το όμορφό μου μαχαίρι, ας το βάλουμε αυτό λίγο πιο πέρα. Και τώρα ήρθε η ώρα να ανοίξουμε. Πρώτα βγάζουμε εδώ πέρα τα ακριανά και ανοίγουμε. Πρώτα εδώ πέρα υπάρχει μια ζελατίνη προστατευτική, την αφήνουμε στην άκρη και εμείς τώρα ασχοληθούμε με το περιεχόμενό μας, που δεν ξέρω βγαίνει αυτό ίσως. Λοιπόν, πρώτον έχουμε μια πολύ ωραία γόμα με το logo της Ferrari. Το αφήνουμε εδώ. Και τώρα το πιο σημαντικό από όλα, τα μολύβια είναι 3. Θέλουν σύσιμο, μάλιστα 1 και 2 και 3. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι το πολύ ωραίο κουτί. Συγγνώμη. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι το μπροστά και αυτό εδώ είναι το κουτί. Για να μην νομίζετε πως σας κοροϊδεύω, ορίστε το επίσημο logo. Και τώρα θα τα ξύσω και θα σας τα δείξω πως είναι. Τώρα έξισα και το μολύβι μου. Εδώ βλέπουμε ότι έχει κάποια γράμματα, δεν ξέρω, μάλλον δεν εστιάζει και καλά, αλλά λέει Ferrari, λέει Σκουντέρια. Και τώρα κάτι που έχω δει και είναι κάπως κάτι σαν τρίκ με αυτή εδώ τη γόμα, είναι ότι είναι κάτι σαν κατσαβίδι. Κοιτάξτε, αυτό είναι πολύ ωραίο, πάρα πολύ ωραία λεπτομέρεια, γιατί είναι και σαν μηχανική όλο αυτό. Τώρα αυτά τα δύο μολύβια είναι τα ίδια με αυτό εδώ το μολύβι. Τώρα το μόνο πράγμα που μας μένει είναι κάπου να το δοκιμάσουμε. Οπότε για τελευταία φορά διακόπτω και επιστρέφω αμέσως. Λοιπόν, έφερα και ένα τετράδιο και τώρα να δούμε αν θα περάσει το τελικό τεστ και για τη βαθμολογία. Θα παίρνουμε μια σελίδα και κάνουμε απλά μια γραμμή. Θα σας πω πως το νιώθω πολύ ωραίο στο χέρι μου. Ναι, είναι πολύ ωραίο. Είναι και για ζωγραφική. Κάπως έτσι γράφει. Εσάς δεν σας φαίνεται και κάτι το φοβερό, αλλά όποιος το νιώσει θα καταλάβει. Και τώρα πάμε να δούμε και λίγο τη γόμα πως σβήνει. Σβήνει και αυτή αρκετά καλά. Έχει αυτό εδώ πίσω. Κάνουμε μία έτσι. Σβήνει, εντάξει, αρκετά καλά. Και τώρα ήρθε η ώρα της βαθμολογίας. Λοιπόν, για όλο αυτό εδώ το πολύ ωραίο σετ, που εντάξει είναι Ferrari, είναι τσιμπημένη η τιμή, και αμέσως όταν το είδα, μου το έφεραν, είπα ότι θα το κάνω unboxing. Θα σας πω αμέσως στη βαθμολογία. Αυτό εδώ είναι το κουτί, ορίστε. Και ναι, εντάξει, δεν θα μας κάνει τη χάρη. Εδώ πέρα θα το σηκώνω και περιείχε μέσα 3 μολύβια και μία όμορφη γόμα. Συνολική λοιπόν βαθμολογία για αυτό εδώ το set είναι ένα 8,2 στα 10. Είναι ωραίο. Τα μολύβια είναι αρκετά καλά, όπως και η γόμα, δεν μπορώ να το βάλω 10. Και επίσης πέφτει λίγο ο βαθμός επειδή κάνει γύρω στα 25 ευρώ, αλλά σας προτείνω να το δείτε, είναι ένα πολύ ωραίο set. Και επειδή σε αυτό το κανάλι βρίσκουμε διάφορα πράγματα ζωγραφικής, πίστευα πως αυτό εδώ θα είναι κάτι ωραίο και όντως είναι ωραίο.
Λοιπόν, εσείς μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή, like στο βίντεο και άμα θέλετε και share και εμείς θα τα πούμε την επόμενη φορά. Γεια σας!